Ιόντουμ, το ιόδιο. Βασικά χαρακτηριστικά. Έντονο άγχος και ανησυχία που είναι καλύτερα να τα τρώει, αλλά αμέσως μετά αισθάνεται την ίδια ανησυχία. Σε σπάει στο φαγητό τρώγοντας. Ξαφνικές παρορμήσεις βίας. Μπορεί να σκοτώσει ανέτεια. Ζεσταίνεται έντονη δίψα. Υπερθυροειδισμός, εξόφθαλμος, βροχοκύλι. Το ιόντουμ το μυοβακτικό είναι το συχνότερο φάρμακο που χρησιμοποιείται σε υπερθυροειδισμό. Έτσι. Και πολλά από τα συμπτώματα που έχει σαν φάρμακο παρατηρείται σε έναν υπερθυροειδικό. Ένας ο οποίος έχει υπερθυροειδισμό έχει έντονη ανησυχία, έντονη νευρικότητα, άγχος, δεν μπορεί να κάτσει σε ένα σημείο. Ξεσπάει στο φαγητό για να ησυχάσει. Και παρόλο που ξεσπάει στο φαγητό, αδυνατίζει. Αυτό είναι το πλεονέκτημα. Από εκεί μου πήρε το κουσούρι εμένα. Αλλά δεν κρατά. Από εκεί μου πήρε το κουσούρι. Είχα υπερθυροειδισμό 20 χρόνια. Ναι. Έτρωγα τόση ήμουνα. Ναι. Έβγαλα το θηροειδή, έτρωγα τόση ήμουνα. Ανορεξία ή αυξημένη όρεξη τρώει και αδυνατίζει. Δεν κάνει εξάρτηση το θηροειδή. Κάνει εξάρτηση. Μπορεί, κοιτάξτε, σε όλα κάνουν υπάρχει πολικότητα. Δηλαδή, μπορεί να περάσει μια έντονη φάση στη διάγερση και μετά, ας πούμε, να... Εγώ έτσι το βρήκα, γιατί αισθανόμουν πτώμα, παρότι μόλις κοιμηθεί ξύπναγα... Ήταν υπέρ. Είναι υπέρ, αλλά 3 ώρες ήθελα να πάω, γιατί αν δεν έτρωγα έπεφτα, κάτω, κυριολεκτικά, έχω μείνει. Και έκανα εξετάσεις και τις το 10, μια TSH 0,01, στραφά το ματριλίο. Και τα φρία του να έχει, τα θέλω ψωλή. Ναι, σαφώς. Και υπάρχει περίπτωση να βρείτε και σε κατάσταση ιόντουμ ανορεξία. Αλλά το τυπικό είναι η αυξημένη όρεξη. Διόγκωση των γαγλίων στο τράχυλο, τον αυγένα και τις μασχάλες. Διόγκωση των αδένων. Συνεχώς βουλωμένη μύτη. Λαρικίτης με ρεχώδη αναπνοή σαν μπριόνισμα. Τα κρυολογήματα καταλαμβάνουν το λαιμό και μετά τους βρόχους. Δύσπνοια, βραχνάδα, αφωνία, κυρίως το πρωί. Δίχας ξερός καθίστε λίγο, τις πρωινές ώρες. Απογαργαλιτό. Εδώ με βρήκατε. Απογαργαλιτό στο λάρικα. Λοιπόν, χειρότερα σε ζεστό χώρο με την ανάπαυση ξαπλώντας πάνω στο πάσχον πλάι. Καλύτερα με τα γεύματα, όταν τρώει βελτιώνονται όλα τα συμπτώματα, στο ύπαιθρο, σε δροσερό αέρα, με την κίνηση που όμως τον κουράζει γρήγορα. Αν δηλαδή έφερε να το τελειώνει. Αν ευασιότητα θα βοηθήσει. Ή κάποιο άλλο του ιωδίου. Τώρα, να δούμε το ιώδιο σχετίζεται με φόβο, ανασφάλεια, εγκατάλειψης. Δεν ξέρω τώρα εσείς που αν το είχατε σαν ανασφάλεια, αλλά από όσους έχω ρωτήσει, οι περισσότεροι που κάνουν προβλήματα με το θηροειδή, το κυριότερο είναι η ανασφάλεια της εγκατάλειψης. Γι' αυτό τα άτομα ιωδίου γαντζώνονται, έχουν μια τάση να προσκολούνται. Έτσι, θέλουν, ας πούμε, να είναι μαζί, ας πούμε. Ένα παιδί, ας πούμε, ξέρω εγώ, πάει η μαμά να πάει στο σούπερ μάρκετ, μαμά που πας, και εγώ μαζί σου. Πίσω από αυτό, έτσι, είναι, κοίταξε, στους μεγάλους,
Εξεργάζονται κάποια πράγματα και δεν το βλέπεις έτσι με την καθαρή μορφή. Αλλά στα παιδιά, ας πούμε, τα βλέπεις πιο εμφανώς ότι υπάρχει ο φόβος της εγκατάλειψης, γιατί θέλουν συνέχεια να είναι... Μπορεί να κάνει και υποθυροειδισμό ή μόνο εγκατάλειψη? Κοίταξε, σε όλα τα παθητικά υπάρχει η πολικότητα. Έτσι. Αλλά εδώ τώρα εξετάζουμε το ιόδιο. Το ιόδιο υπάρχει στην τυπική του μορφή ενδείχνει στον υπερθυροειδισμό. Αλλά υπάρχουν ιωδιούχες ενώσεις. Υπάρχει καλκάρια ιοντάτα που είναι ασβέστιο με ιόδιο. Το νάτριο ιοντάτο που είναι νάτριο με ιόδιο. Το κάλιο ιοντάτο που είναι κάλιο με ιόδιο. Μαγνήσια ιοντάτα που είναι... Και μετά αρχίζουν και παίζουν με διάφορες ουσίες. Είναι η σέπια, ας πούμε, που κάνανε, έχει ιόδιο μέσα. Δηλαδή, μετά, ας πούμε, υπάρχουν διάφορες ουσίες που μπορούν να καλύψουν άνετα υποθυροειδισμό, γιατί το άλλο του στοιχείο, ας πούμε, με συνδυασμό το άλλο του στοιχείο, βολεύει, ας πούμε, κάτι. Για τα διάφορα αυτά φάρμακα, στους τύπους για να βρούμε, τους χημικούς τύπους για να βρούμε τι υπάρχει, περιέχονται κάπου, ας πούμε, στο όργανο ή κάτι τέτοιο? Το όργανο περιέχονται στο συνωματάριο. Στο συνωματάριο. Έχει όλα έτσι στοιχεία. Και στη φαρμακολογία του Κλάρκ, ας πούμε, αναφέρονται. Σε κάποιες φαρμακολογίες έχει τα στοιχεία του τύπους.